τρελαίνομαι και αγγίζω. Είναι πλάσματα του νου μου. Μα ξάφνου μια σπαραχτική κραυγή μέσα μου. Βοήθεια! Ποιος φώναξε? Μάζοξε τη δύναμή σου και αφουγκράζου. Όλη η καρδιά του ανθρώπου είναι μια κραυγή. Ακούμπησε πάνω στο στήθος σου να την ακούσεις. Κάποιος φωνάζει και αγωνίζεται. Ο νους βολεύεται. Η καρδιά δεν βολεύεται. Λόγια ακούγονται έξω από τη φωνή της και η καρδιά ακούει και πολεμάει να νικήσει, σαν φτερωτό να λύσει τις αλυσίδες της. Και με μια αναστραβή γίνονται οι αλυσίδες φτερούτες. Μια φλόγα είναι η ψυχή του ανθρώπου, ένα πύρινο πουλί. Πηδάει από κεφάλι σε κεφάλι, από κλαδί σε κλαδί και φωνάζει. Δεν μπορώ να σταθώ, δεν μπορώ να καώ, κανείς δεν μπορεί να με σβήσει. Πετροφωτιά γίνεται όλο με μια στο σύμπαν. Ανάμεσα από τους ταμπλούς και από τις φλόγες, αναπαμένος στην κορυφή της πυρκαγιάς, κρατώ αμόλεπτο, δροσερό, γαλήνιο, τον καρπό της φωτιάς, το φως! Thank you.